παιδιά, και είμαι χάλια. Μα χάλια εντελώς. Επειδή μόλις έμαθα πως δεν μπορώ να τραβάω βίντεο μέχρι την Τετάρτη. Gaming εννοώ. Συγγνώμη, ειλικρινά δεν μπορώ να τραβήξω μέχρι την Τετάρτη. Επειδή δεν έχω καλή κάμερα και ξέρω εγώ τα γραφικά λίγο πολύ γαμιούνται. Άμα το βγάλω με την κάμερα που έχω τώρα, αλλά την Τετάρτη θα μπορώ να βγάλω gaming. Και την Πέμπτη, βασικά την Πέμπτη θα μπει ένα βίντεο μαζί με Λευτέρη Σούλιο με την καινούρια μου κάμερα που θα φορτώνει τα γραφικά και θα φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Έβγαλα μόλις τώρα ένα βίντεο του GTA του 4. Έκανα πάρα πολύ ωραία πράγματα, αλλά μετά όταν το είδα ήταν πάρα πολύ fuck up. Get the fuck up destroyed. Μαλάκες, ξέρετε πως ήτανε. Ρε, δεν φορτώνε καθόλου τα γραφικά του GTA του 4 και γενικά των άλλων παιχνιδιών. Γι' αυτό θα πάρω καινούργια κάμερα την Τετάρτη και την Πέμπτη θα μπει βίντεο. Μπορεί 2 βίντεο ελληνικά, gaming, μαζί με Λευτέρη Σούλιος. Και γι' αυτό να ξέρετε μέχρι την Πέμπτη δεν θα μπει βίντεο, αλλά την Πέμπτη θα μπει βίντεο. Μέχρι την Τετάρτη δηλαδή, αλλά την Πέμπτη θα μπει βίντεο. Για να ξέρετε επειδή στην ανακοίνωση στην πρώτη είπα πως θα πάω μετά την ανακοίνωση να βγάλω βίντεο. Έβγαλα τώρα βίντεο, αλλά όταν το είδα δεν φορτώνε τα γραφικά. Τι να κάνω εγώ τώρα, άμα φαίνεται σκατά στις οθόνες σας. Μετά μου κάνετε dislike και μαλακίες. Όχι ρε φίλε, εγώ άμα είναι να κάνω κάτι ωραίο, ας το κάνω ρε φίλε. Άμα είναι να κάνω ένα βίντεο, ας το κάνω ωραίο ρε. Δηλαδή τα βίντεο που κάνω εγώ τώρα, τα κάνω ξέρω εγώ με μια κάμερα. Ξέρω εγώ αυτά τα βίντεο που έχω τραβήξει με το Λευτέρη Σούλιο και αυτά τα έχω βγάλει με το tablet μου. Αλλά τώρα βγάζω με κάμερα που μου την έχει πάρει ο αδελφός μου. Είναι το 2010. Γι' αυτό και 2010 και γι' αυτό δεν φορτώνει και πάρα πολύ καλά τα γραφικά. Ξέρω εγώ σε μεγάλη φωτεινότητα. Γι' αυτό θα πάρω μια καλύτερη. Ναι, μου πάρει μια καλύτερη ο αδελφός μου πάλι. Και με αυτή θα βγάζω το 2010 θα βγάζω βίντεο αυτά ξέρω εγώ. Αυτά με το Σούλιο θα βγάζω με το tablet επειδή δεν έχουμε χώρο να κάτσει και ο Λευτέρης εδώ πέρα ξέρω εγώ. Δεν έχουμε χώρο σε αυτή την κάμερα, όμως το tablet έχουμε. Και με αυτή το 2016 θα βγάζω βίντεο gaming. Τώρα αυτά, τι μπορώ να πω. Αυτά τα τέτοια. Το τέτοιο. Αυτά θα να σας πω. Πως θα βγάλω βίντεο μέχρι την Τετάρτη, όμως την Πέμπτη θα μπει βίντεο gaming. Οκ, αυτά ήθελα να σας πω και μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου άμα θέλετε κι όμως. Δεν σας λέω ξέρω εγώ να κάνετε, δεν σας αναγκάζω επειδή κάποιοι λένε κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε εγγραφή. Όχι, άμα θέλετε, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου ή σας παρακαλώ, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, σκέτο. Όχι ρε φίλε, άμα θες εσύ που με κοιτάς κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου, άμα θέλεις μου κάνεις. Όμως εσύ κάνε μου, όχι εντάξει, εσύ κάνε μου like τώρα που με βλέπεις, ναι σε αναγκάζω, δεν σε αναγκάζω, συγγνώμη. Άμα θες κάνεις και like, άμα θέλεις, δεν σε αναγκάζω. Κάποιοι λένε, κάνε μου like. Οκ εντάξει, το χάμισα, πολύ, μα πάρα πολύ. Γιατί τα γαμάω όλα, γιατί τα γαμάω όλα. Γιατί. Μην ξεχάσετε, την Πέμπτη θα μπει βίντεο gaming. Έξω γαμιέται ο ήλιος. Και μπορεί να κάνω και το γύρο του σπιτιού μου σήμερα και να μπει. Αυτά. Ναι, σίγουρα να μπει το γύρο πώς είναι το σπίτι μου, ξέρω εγώ, ο γύρος του σπιτιού μου, αυτά. I'm blue, double D, double down, double D, double D.
Γεια!